Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να κάνουμε μια γνώριμη συνταγή. Σήμερα θα κάνουμε ατσμά. Μιας και ανοίγουν σε λίγες μέρες στα σχολεία, σίγουρα θα τη χρειαστείτε αυτή τη συνταγή. Θα σας τη δείξω λοιπόν. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Η συγκεκριμένη συνταγή γίνεται και στο μίξερ, γίνεται και με το χέρι. Εγώ θα την κάνω στο μίξερ, εφόσον έχω δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, 3 κουταλιές της σούπας ζάχαρη, 50 γραμμάρια νοπή μαγιά. Μπορείτε να βάλετε 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Εδώ έχω 600 γραμμάρια γάλα χλιαρό. Θα βάλω λίγο από το γάλα μου. Θα ανακατέψω. Αλεύρι δυνατό, έτσι, για τσουρέκια, 3-4 κουταλιές, να κάνουμε ένα σφιχτό χυλό. Εάν θα βάλετε ξερή μαγιά, φακελάκια δηλαδή, δεν χρειάζεται να ενεργοποιήσετε τη μαγιά σας. Βάζετε όλα τα υλικά και συνεχίζετε κατευθείαν στο ζύμωμα. Εντάξει. Λοιπόν, έχω δημιουργήσει ένα χυλό, βλέπετε. Θα το αφήσουμε 5 λεπτάκια να ενεργοποιηθεί και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Αφήσαμε 10 λεπτά, ενεργοποιήθηκε η μαγιά μας. Θα ρίξουμε 600 γραμμάρια, σας μιλάω για σύνολο, έτσι, 600 γραμμάρια χλιαρό γάλα. Δύο ασπράδια αυγού, τους κρόκους θα τους βάλουμε για να λείψουμε τα ατσμά μας. 300 γραμμάρια σπορέλαιο, ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο δηλαδή. Θα ανακατέψουμε λίγο. Θα ρίξουμε το αλεύρι. Αλεύρι έχω βάλει δυνατό για τσουρέκια, εντάξει. Εάν θα βάλετε για όλες τις χρήσεις, ίσως χρειαστεί να πάρει, όχι ίσως, σίγουρα θα χρειαστεί να πάρετε 200 με 300 γραμμάρια παραπάνω. Λοιπόν, και μία μισή κουταλιά της σούπας αλάτι. Τα χτυπάμε για 4-5 λεπτά. Λοιπόν, αυτή είναι η ζύμη μας, έτσι, μια ωραία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια. Ξέχασα να σας πω πριν ότι το αλεύρι που έβαλα είναι 1100 γραμμάρια, δηλαδή είναι 1 κιλό και κάτι παραπάνω, εντάξει. Το βάζουμε μέσα στον κάδο του μίξερ, σκεπάζουμε και την αφήνουμε για 40 λεπτά να φουσκώσει, να διπλασιαστεί. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας όπως βλέπετε ήδη έχει φουσκώσει. Το ξεφουσκώνουμε. Έτσι, και θα κόψουμε μερίδες από 80 έως 100-120 γραμμάρια. Εσείς το κανονίζετε, έτσι. Από 80 έως 120 γραμμάρια. Έκοψα κομμάτια των 100-120 γραμμαρίων. Δεν χρειάζεται πλάστης, δεν χρειάζεται τίποτα. Απλά το ανοίγετε με το χέρι σας. Κοιτάξτε πόσο εύκολα ανοίγει. Λοιπόν, θα βάλουμε μπέικον. Έτσι, τώρα μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Μπορείτε να βάλετε πραλίνα, μπορείτε να βάλετε μαρμελάδα, μπορείτε να βάλετε λουκάνικο, ό,τι θέλετε. Κάνουμε εδώ τα κοψιματάκια μας. Κλείνουμε καλά όσο μπορούμε, εδώ τις άκρες τις γυρίζουμε και λιγάκι προς τα μέσα για να μην μας φύγει η γέμιση, έτσι.
ειδικά όταν έχουμε πραλίνα ή άλλο υλικό το οποίο είναι υγρό, πρέπει να το κάνετε αυτό, εντάξει. Λοιπόν, το κλείνετε ρολό και βάζετε την τελευταία τέτοια από κάτω, το τελευταίο κομμάτι του ζυμαριού από κάτω, εντάξει. Λοιπόν, εφόσον έχουμε κλείσει τώρα και τις δύο μεριές, κάνετε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, το πρώτο μας ατσμά είναι έτοιμο. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Ανοίγουμε με το χέρι μας. Μπορείτε να το κάνετε και τώρα τα κοψιματάκια, δεν θα μου τα κάνετε στη μέση, εδώ θέλει. Λοιπόν, θα βάλουμε μπέικον, τυρί, λίγο ζαμπόν, κλείνουμε. Είναι ελαστική, δεν έχετε πρόβλημα κανένα με τη ζύμη. Μαζεύουμε, κλείνουμε από εδώ, κλείνουμε και από εδώ, εντάξει. Και τώρα μαζεύουμε για να γίνει το σχέδιο. Λοιπόν, το ίδιο κάνουμε και από εδώ και είμαστε έτοιμοι, εντάξει. Θα μου αφήσετε όπως είναι να ξεκουραστεί τουλάχιστον για 20 λεπτά για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Πάμε να χτυπήσουμε τα δύο αυγά που σας είπα που κρατήσαμε από το ζυμάρι, έτσι, με λίγο γάλα, μισό ποτηράκι του κρασιού γάλα, θα αλείψουμε. Και θα φουρνίσουμε να πάρει ένα ωραίο χρώμα, περίπου τα 20-25 λεπτά, εντάξει. Τα ατσμά μας είναι έτοιμα, εντάξει. Είναι ένα σκέτος αφρός, κοιτάξτε. Λοιπόν, τα αφήνετε κρυώνουνε, μπορείτε να τα βάλετε κατάψυξη, να τα βγάζετε ένα-ένα και να δίνετε στα πιτσιρίκια σας ή να τα φάτε εσείς. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!